Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο. Δύο όμορφα κορίτσια λένε τη γνώμη τους. Καλή χρονιά! Καλή χρονιά! Είμαι η Γαριφαλιά Καλυφώνη. Είμαι η Αμαλία Ταφ. Ήρθα από τη Θεσσαλονίκη πριν λίγο, πήγα να χάσω το αεροπλάνο. Στο τσάκ το πρόλαβα. Πάλι καλά. Βούλωσε. Τώρα τσακωθείτε, έτσι. Αχ, ναι, το σπάσα. Πόσο όμορφη. Καλώς ήρθατε πίσω σε αυτή τη στήλη. Τι κάνετε, πώς είστε? Νιώθω ότι έχουμε να κάνουμε βίντεο, δεν ξέρω, ένα χρόνο. Πολύ καιρό έχουμε. Έχουμε όντως. Από πέρσι. Αλλά αργήσαμε κιόλας. Όντως, όλοι έχουν κάνει βίντεο. Εμείς γιατί αργήσαμε τόσο? Η Αμαλία, εντάξει, ταξιδεύει πολύ το κορίτσι μας, τι να κάνουμε? Όχι, δεν τα λες όλα, γιατί λένε τα κορίτσια πότε να κάνουμε γύρισμα και λέει Γαριφαλιά, είμαι αρρωστή, λέτε μπορώ. Άρα εγώ γιατί να κατέβω? Για να με κολλήσει? Δίκιο έχεις. Ήμουν άρρωστη και τώρα νιώθω ότι πάω να ξαναρρωστήσω λίγο. Μην με κοντεύεις πολύ, γιατί δεν έχω αρρωστήσει φέτος, φτου και δεν θέλω. Πίνω βιταμίνες. Θεωρώ ότι θα με βοηθήσουν και δεν θα κυλήσω στην καταστροφή. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο παιχνιδάκι. Ποια είναι πιο πιθανό να με ερωτήσεις εδώ της πονηρής της Καλλιόπης που μας έχει φέρει, δεν ξέρουμε τι θα μας ρωτήσει. Και ό,τι πιστεύουμε θα βάζουμε την φατσούλα μας μπροστά μας. Κάποιες μας τις γράψανε και στο broadcast channel μας. Κοιτάξτε, προσοχή στο τι θα ρωτήσουμε, έτσι μου. Καλά. Σε απευθείας μετάδοση, ερώτηση από τον αγαπημένο μας Μάριο Τουρίο. Ο πιο κίτρινος που υπάρχει, για να δούμε. Ποια είναι πιο πιθανό να βαρέσει την άλλη? Το λες ρε! Εγώ δεν θα σε βαρούσα. Εγώ ποτέ! Να σου πω Με κάτι. αυτά τα μπράτσα που έχεις, θα με έχεις στείλει στο διάολο. Εγώ θεωρώ ότι εσύ είσαι πιο τρελή από εμένα. Εγώ είμαι πιο ήρεμη. Είσαι πιο ήρεμη. Εσύ story time έτσι λίγο Παναγία. τρελά. Κατάλαβες. Κοίτα, εσύ είσαι πιο ήρεμη, αλλά ούτε εγώ θα σε χτυπούσα ποτέ. Ούτε εγώ θα σε χτυπούσα. Καμιά μας. Είμαστε ήρεμες εδώ σε αυτό το Ναι. πλατό. Εντάξει, είμαστε 5 χρονών. Αλλά εντάξει, υποτίθεται αν Ναι. γινόταν κάτι τρελό και. Πρέπει να απαντήσεις. Δεν οκ. ξέρω, όχι. Εγώ είμαι σκυλή που γαυγίζει αλλά δεν δαγκώνει. Η Αμαλία όμως μην τη βλέπετε έτσι. Έχετε δει τα χέρια της. Η Αμαλία έχει κάνει και. Πώς το λένε στο 24ωρο προπόνηση box. Έχω κάνει Ακριβώς. box. Και δεν έχετε δει και τα χέρια της, Δεν θα σε ξαναλέω. βαρούσα όμως. Εντάξει, αλήθεια. αστρό. Αλλά αν λέμε τώρα με χτυπούς, σίγουρα θα ήμουν λιπόθυμη. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι μπορεί να μου τραβούσε το μαλλί. Μετά θα στεναχωριόμουν όμως. Είμαι αυτή δηλαδή. Μετά θα έλεγα εντάξει, Και αλλά εγώ δεν το θα εννοούσα. στεναχωριόμουν, Συγγνώμη. έτσι. Όπως με ένα αδερφή μου τσακωνόμασταν μικρές. Τύπου την είχα αρπάξει από την πέτσα έτσι και την τραβάγα μικρή στην πλάτη. Της είχα βγάλει όλο το δέρμα. Ναι, ξύλο. Ήσασταν και πολλά κορίτσια. Ναι. Είχαμε τσακωθεί, δεν θυμάμαι γιατί. Ήμασταν πολύ μικρές. Τσακωνόμασταν, πιανόμασταν πολύ στα χέρια με τη Βάσο. Το κόψαμε μετά στο γυμνάσιο, ηρεμήσαμε. Ποια είναι πιο πιθανό να πει ψέματα για να αποφύγει κάποιο event? Α, καλά. Ξεκάθαρα. Άνετα. Ξεκάθαρα. Η ζωή μου όλη ωραία κάνει. Ψέματα δεν. Τους παραδέχομαι ότι έχω σοβαρό πρόβλημα με την επαφή με ξένο κόσμο, οπότε το καταλαβαίνουν. Δηλαδή τους λέω δεν μπορώ να μπω σε αυτή τη διαδικασία, με πιάνει άγχος και όλα αυτά δεν. Είσαι ειλικρινής άρα, δεν λες όχι. δικαιολογίες. Αλλά θα κάνω τα πάντα για να τα αποφύγω. Ποια είναι πιο πιθανό να φάει cancel? Καλά, Αμαλία, ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Ναι. Ναι, Αμαλία. Εγώ πλέον έφαγα 1, 2, 3, 4, εγώ από τη τηλεόραση κιόλας επιθέσεις. Το βούλωσα, λέω ποτέ ξανά στη ζωή μου. Εσύ έχεις ακόμα αυτό το αυτόρμητο που είναι πολύ ωραίο, αλλά και επικίνδυνο ταυτόχρονα. Ναι, ισχύει. Που η αλήθεια είναι, το έχω μαζέψει λίγο τώρα Το τελευταία. έχεις, ισχύει. Ποια είναι πιο πιθανό να πουλήσει ένα ζευγάρι φορεμένες κάλτσες για 1 εκατομμύριο? 1 εκατομμύριο, εγώ θα το έκανα για μισό εκατομμύριο. Για 10 ευρώ. Για τις κάλτσες, χαίστηκα. Εγώ θεωρώ και η Γαριφαλιά θα το έκανε. Θα βάλω και το τις δυο έκανε. μας. Γράψτε κάτω στα σχόλια προσφορούλες. Ποια είναι πιο πιθανό να γίνει κεντρική παρουσιάστρια σε μια πρωινή εκπομπή? Όπα, όχι, εδώ. Ποτέ. Παιδιά. Από τις δυο μας, αν Από τις πρέπει δυο να μας. απαντήσω Εντάξει. εσύ, ξεκάθαρα. Αλλά νομίζω καμία από τις δυο μας. Ναι, γενικά. καμία. Ποια είναι πιο πιθανό να κάνει μια συνεργασία χωρίς να της αρέσει? Και σε παρένθεση έχω βάλει γιατί έχει πολύ καλά λεφτά. Εγώ νομίζω και οι δύο. Αλλά άκου, όχι να μην μας αρέσει να είναι κακό το προϊόν, γιατί αυτό πλέον
στην φάση τη δουλειά μου που είμαι, δεν θα το έκανα, δεν έχω την εγώ. ανάγκη. Αν έχω ερχόταν ανάγκη. τώρα μια εταιρεία που δεν τη λάτρευα, ας πούμε, μου άρεσαν τα προϊόντα της, απλά δεν τη λάτρευα τόσο σαν εταιρεία, δεν την είχα και στο μυαλό μου από τη Stop και μου δίνουν ένα πάρα πολύ καλό ποσό, εντάξει, ναι, μπορεί να το έκανα. Ναι, κι εγώ, οκ. Αλλά όχι αν να ήταν δείξω. Όχι όμως να είναι κάτι απέσιο. όχι, τύπου ποτέ. Το παίρνεις, το διαφημίζεις και το πετάς. με Άκου τίποτα. πλέον, δεν μπορείς να κοροϊδέψεις τον κόσμο. Όταν ο κόσμος σε παρακολουθεί τόσο πολύ, βλέπει τι χρησιμοποιείς στην καθημερινότητά σου, τι φοράς, πώς κινείσαι, Τι σου ταιριάζει, τι σου δηλαδή ταιριάζει, δεν φαίνονται θα σε αυτά τα πιστέψει πράγματα. εύκολα. Ποια είναι πιο πιθανό να στείλει nude σε λάθος άτομο? Ποτέ δεν θα στέλνω Δεν έτσι κι αλλιώς. στέλνω ποτέ. Ειδικά σε λάθος άτομο. Ποια είναι πιο πιθανό να κάνει σκηνή σε δημόσιο χώρο? Ναι. Εντάξει, ναι, εγώ. Εντάξει. Όχι σκηνή ζήλιας και τέτοια, γιατί τέτοιες δεν κάνω γενικά. Σκηνή να με νευριάσει κάποιος και να Ναι, κάνω έτσι σκηνή. το κατάλαβα Αυτό, κι ναι, εγώ, ναι. αυτό μπορεί να το κάνω. Ποια είναι πιο πιθανό να πει δεν ψάχνω κάτι σοβαρό και μετά να κολλήσει? Α, η ζωή μου. Τι. Με περιέγραψε αυτή τη στιγμή. Όση σχέση έχω κάνει στη ζωή μου, έλεγα εγώ δεν θα κάνω σχέση. Και εν τέλει κατάλαβες. Πάντα έκανα Η ζωή σου σχέσεις. έδινε χαστούκι μετά. Ποια είναι πιο πιθανό να ανεβάσει story, κανονικό story, κάτι που προοριζόταν για στενούς? Το έχω κάνει. Νομίζω. Ναι. Και εσύ το έχεις κάνει. Νομίζω δε. και οι δύο. Άκου, όσοι ασχολούμαστε με τα social δεν είναι και δύσκολο Δεν να είναι το δύσκολο, κάνεις. αν και προσέχω πάρα πολύ. Εγώ δεν έχω και στενούς. Επειδή άμα δω κάτι και θέλω να το πω σε κάποιον, θα το πω, ας πούμε, να δω κάτι και θέλω να το Θα μου στείλω, το θα το στείλω στείλεις. σε σένα. Ναι, Έχω ναι. και την ομαδική με τις κολλητές μου που εκεί τα Εκεί λέμε στέλνετε, όλα. ναι. Μετά, Καλά, μου και εγώ φαίνεται στους σαν έξτρα στενούς. δουλειά η στενή. Ωραίο Μου είναι. φαίνεται σαν Εγώ έξτρα στους στενούς δουλειά. έχω όλα μου τα αδέρφια. Είστε και καλά, εσείς είστε και 50 Ναι, άτομα εσένα, οικογένεια. το Φίλιππο. Δηλαδή, έχω 20 άτομα που δεν ανέβαζα ποτέ, αλλά πλέον μου αρέσει. Γιατί Τώρα ό,τι ανεβάζεις μηνύματα τελευταία. θέλω. Ναι, είχε αν Μ' καμιά αρέσουν, μ' μαλακία, αρέσουν οι θέλω να στενείς βάλω. σου, Μ' αρέσουν. Σου έστειλαν Δίνει μήνυμα. ψωμάκι. Σου έστειλαν μήνυμα και το κατάλαβες ή το κατάλαβες απευθείας? Όχι, το κατάλαβα απευθείας. Γιατί αντί να πάω από δεξιά που είναι στενή, πήγα από εκεί. Και λέω Παναγία μου, περίμενα να ανέβει, να φορτώσει. Λέω Χριστέ μου, περίμενα και τα κύρωσα. Ποια είναι πιο πιθανό να γκοστάρει κάποιον? Όχι μόνο ερωτικά, τύπου να σου στείλει μήνυμα μια φίλη σου και να μην της απαντήσει 3-4 μέρες. Η Γαριφαλιά. Λοιπόν, αυτό το κάνουν και η Γαριφαλιά και ο Φίλιππος. Μπορεί να μιλάς, εκείνη τη στιγμή να πεις κάτι και μετά να μην ξαναπαντήσω. Η Γαριφαλιά κάνει το άλλο που μπορεί να μου γυρίσει το μυαλό. μου το έχεις πει. Απαντάω, επειδή μου το έχεις τώρα πει. τελευταία το κάνει, το έχει Ναι. διορθώσει, αλλά σου στέλνει 50 TikTok τη μέρα. Τη στέλνει εσύ άλλα 5. Δύο. Δεν τα βλέπει και μιλάει μόνη της για αυτό που στέλνει αυτή. Η αρχική της Γαριφαλιάς, παιδιά, είναι για κοινωνικό πείραμα. Ναι. Είναι βασικά κοινωνικό πείραμα. Ποια είναι πιο πιθανό να είναι εξωγήινη? Παιδιά, έχω έναν εξωγήινο μέσα στο δάχτυλό μου. Αλήθεια. Ναι, γιατί όλοι οι φίλοι μου με λέγανε εξωγήινο. Ή στην Πάτρα, η κολλητή μου, όλοι αυτοί. Εγώ θα μπορούσα να πω και τον εαυτό μου. Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω. Θα βάλω κι εγώ και τη ζωή μου να καταλάβει. Πού ξέρεις ότι δεν θα μπορούσε να ήταν ο καθένας μας εδώ πέρα Ναι. και να μην το ξέρουμε. Α, οκ, κατάλαβα που το πάτε. Ποια είναι πιο πιθανό να αντιδράσει υπερβολικά σε μια απλή κατάσταση drama queen? Η Γαριφαλιά, παιδιά. Όλα εγώ είμαι. Ναι. Είναι ένας και που βάλει όλα να δείχνουν εμένα. Γιατί την έχω πετύχει πρωί. Τελειώνει εκεί η κατάσταση. Θέλω να σου πω την πρώτη φορά δεύτερη φορά που βρεθήκαμε με τη Γαριφαλιά από κοντά στο αεροδρόμιο, τότε που πηγαίναμε στο Μαϊάμι, ήτανε λες και τις είχαν σκοτώσει όλη την οικογένεια με μια καμπαρντίνα μακριά και ακουστικά έτσι. Ήταν αυτό κάθε πρωί. Μετά, μόλις έπινε τον καφέ της και περνούσε μια ώρα, ήταν μέλι γάλα, όλα τέλεια. Αλλά μέχρι να πιει τον καφέ το πρωί. Ναι. Από μακριά και αγαπημένη. Πρέπει να υπάρχει μια απόσταση. Πω, δύσκολος άνθρωπος σήμερα, Δύσκολη είσαι. Η Σοφία, τώρα που πήγαμε διακοπές και μέναμε στο ίδιο δωμάτιο στο Λονδίνο, μου λέει: Δεν θέλω να ξαναμείνω μαζί. Είναι σίγουρα κολλητή σου. Δηλαδή, μου το είπε ξεκάθαρα. Μου λέει: Τώρα που έχουμε να πάμε σε μια συναυλία το καλοκαίρι, μου λέει ξεχωριστά δωμάτια. Δηλαδή, είμαι κακός άνθρωπος το πρωί. Για μεταξύ σας το έχω γράψει αυτό. Ποια είναι πιο πιθανό να ενοχληθεί
με κάτι της άλλης και να σπάσει χωρίς όμως να δώσει εξηγήσεις τύπου με ενόχλησε αυτό, γεια. Ρε φίλε, πρέπει να γίνει κάτι πολύ σοβαρό. Πολύ σοβαρό για να γίνει κάτι τέτοιο και να μην υπάρξει. Πιο πολύ πάει στο συζήτηση. ποια είναι πιο πιθανό, ρε παιδί μου, να μην δώσει εξηγήσεις και απλά να σπάσει. Εσύ ποια πιστεύεις? Μπορείτε να είστε ειλικρινείς. Ναι, δεν θα παρεξηγηθούμε. Και φεύγει αυτό. Δεν παρεξηγηθούμε. Εσύ. Ναι. Ναι. Αλλά όχι ρε φίλε, πάλι θα ζητούσε. Εγώ θεωρώ. Θα έλεγες ότι γι' αυτό με ενόχλησε. Εγώ, Ναι, αυτό σκέφτομαι κι θα το εγώ. έλεγα. Εγώ στην αρχή μπορεί να κόψω χωρίς να σου πω κάτι, αλλά μετά πάντα θα επιδιώξω να μιλήσουμε και να σου πω ότι με έχει ενοχλήσει. Ίσως τότε εγώ λίγο παραπάνω, γιατί εγώ είμαι λίγο πιο. Κρυός. Ναι. Το έχετε κρύο λίγο αυτό. Άμα ξενερώσω, ναι. Ποια είναι πιο πιθανό μια μέρα να τα πάθει και να εξαφανιστεί από τα social. Νομίζω και οι δύο. Και οι δύο, ναι. Εγώ άνετα. Το κιόλας. έχω, δηλαδή, πολλές φορές μου έχει περάσει από το μυαλό. Ειδικά όταν περιμένω περίοδο και είμαι λίγο έτσι τρελαμένη. Θέλω να πετάξω το Εγώ κινητό και να όταν με ξαναδεί άνθρωπος. παίζω ασταμάτητα στη τηλεόραση, εκείνη την περίοδο Ναι. είναι που λέω ότι Θεέ μου. Θέλω να εξαφανιστώ. Καλύτερα να μην είναι. Τι να σου πω, ρε. Ποια είναι πιο πιθανό να φάει τούμπα στο ίσιωμα. Εγώ, παιδιά. Ναι, νομίζω είναι πιο. Εγώ. Έχω σκοτωθεί πάρα πολλές φορές. Να πες το βίντεο. Δυστυχώς δεν έχουμε, αλλά μου έχει συμβεί. Ποια είναι πιο πιθανό να κάνει oversharing σε κάποιον άκυρο. Εγώ νομίζω. Ισχύει. Θα πω και εγώ την Αμαλία. Εγώ, γιατί είμαι λίγο άβολη, οπότε καμιά φορά όταν προσπαθώ να κοινωνικοποιηθώ, μπορεί να μου φύγει τίποτα έτσι για να ξεκινήσω συζήτηση. Ναι, για να ζεσταθεί. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν θα μιλάω καθόλου, άρα δύσκολα να το κάνω. Εγώ ωριακά θα τον κοιτάζω έτσι. Δεν θα επικοινωνώ. Ποια είναι πιο πιθανό να ζηλέψει χωρίς λόγο και να ψάξει κινητό. Μπα, με τίποτα εγώ. Εγώ δεν ψάχνω κινητό, το έχω. Γιατί σε δείχνεις? Ναι, γιατί με δείχνει. Μπα, με τίποτα, εγώ, παιδιά. Άντε, θα βάλω την Αμαλία που άκου όμως, περίμενε. Δεν ζηλεύεις καθόλου το ξέρουμε αυτό. Αλλά μπορεί να σε πιάσει και καμιά τρέλα, δεν μπορεί να σε πιάσει καμιά Έτσι τρέλα και να για- πεις να το ελέγξω. Πραγματικά. Έχει ψάξει ποτέ κινητό? Όχι, έχω. Άρα ανοίξει καμία μας. Ούτε εγώ. Δεν μπορώ. Ποτέ, ούτε 15 Έχω χρονών. ψάξει κινητό πολύ παλιά, σε πιο μικρή ηλικία. Σε πολύ πιο μικρή ηλικία. Δηλαδή πλέον δεν το επιδιώκω. Να δεν σας θα- πω εγώ κάτι που είχα κάνει πολύ μικρή, τώρα όμως 17 χρονών. Είχε πρωτοβγεί τότε στο Instagram να κάνεις κοινοποίηση, ένα post ρε παιδί μου, που πατάς κοινοποίηση και σου βγάζει τα άτομα. Και είχε ξεκινήσει τότε να σου βγάζει τα άτομα που έχεις μιλήσει, που ήταν πολύ καινούριο, δεν υπήρχε. Και είχα βρει έτσι ότι ένα αγόρι που είχα τότε στο Λύκειο είχε μιλήσει με άλλη, γιατί λέω, για να λίγο το κινητό σου να το κάτω στο Instagram. Και το πατάω και βγάζει αυτήν πρώτη-πρώτη. Και λέω, δεν μίλησες με τώρα. αυτήν, πες μου τώρα. Και μου παραδέχτηκε ότι της είχε στείλει χρόνια πολλά για τη γιορτή της. Και τον χώρισες γι' αυτό. Δεν τον χώρισα, Εντάξει, αλλά με αυτή να τσιλιμπούρδιζε. Ποια είναι πιο πιθανό να βάλει τα κλάματα σε μια έξοδο. Τύπου να έχει βγει για ποτό. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές στη ζωή μου. Ναι. Εννοείται. Σε πιο μικρή ηλικία. Παλιότερα κι εγώ Σε όταν πολύ πιο έπινα μικρή. και αλκοόλ, δηλαδή έτσι να Μπράβο, ψιλομεθάω, κι γιατί εγώ. με το αλκοόλ νομίζω σου ξυπνάνε κάποια στενάχωρα συναισθήματα. Οπότε θα βάλω. Πλέον όχι. Εμένα πλέον είμαι σαν χαζοχαρούμενη. Αν Κι πιω εγώ, ένα-δύο κι κρασάκια. εγώ, Ναι. αλλά παλιότερα. Ναι, αλλά σε πιο μικρή ηλικία έκλαιγα μέσα στα. Δεν είχα πρόβλημα. Όπου με άφηνες μπορούσα να κλάψω. Δεν ήταν και κάπως thing εκεί λίγο στο Λύκειο, ότι πάντα κάποιος θα κατέληγε στο μπάνιο να κλαίει. Ισχύει αυτό. Στο Λύκειο εμένα όχι. Στο Λύκειο ξεφτυλιζόμασταν. Χορεύαν ναι. πάνω στα μπαρ τέτοια. Και εγώ στο Λύκειο δεν έβγαινα έτσι κι αλλιώς, αν και ισχύει αυτό που λες. Ενώ ρε παιδί μου δεν έβγαινα, δεν έπινα αλκοόλ. Αλλά όταν ήμουν φοιτήτρια, εκεί πιο πολύ. Κι εγώ 19-20 εκεί ήταν η εγώ. φάση που ξέρεις, θα πίνα ένα σφινάκι. Όλο το βράδυ μια τεκλίδα θα πήγε και θα έλεγα Είμαι χάλια τώρα, έτσι. Είμαι χάλια. Και Εγώ έκλαιγα. ήμουν χάλια. Ποια είναι πιο πιθανό να κάνει κάτι παράνομο και να την πιάσουνε. Εγώ χαίζομαι, ρε παιδιά. Φοβάμαι πάρα πολύ να κάνω οτιδήποτε παράνομο. Θα βάλω μια Αμαλία που είναι λίγο πιο μάγκα σε αυτά. Ναι, αλλά λες ότι θα την πιάσουνε κιόλα. Α, να με πιάσουνε. Μπορεί να κάνει κάτι παράνομο, αλλά να πα στο παιδί να πει: Παιδιά, συγγνώμη, το έκανα. Κατάλαβε. Παιδιά, σας παρακαλώ. Εγώ πιστεύετε ότι θα το έκανα και θα το έλεγα κιόλα. Τόσο ηλίθια πια. Ναι, εσύ. Θα έκανε αυτό Ναι. που είναι Ναι, παράνομο ναι. και θα έλεγε: Εγώ το έκανα sorry. Κατάλαβε. Α, Εντάξει, έχεις ισχύει. δίκιο. Έχεις δίκιο. Βγάλτε μάχρηστη κι άλλο. Όχι, είσαι νομοταγής πολίτης, παιδί μου. Ποια είναι πιο πιθανό να χαθεί ενώ έχει GPS. Να χαθεί ενώ έχει GPS. Όχι, στο GPS είμαι πάρα πολύ καλή, παιδιά. Δεν υπάρχει. Όλες οι φίλες μου, εγώ τις καθοδηγώ με το GPS. Οπότε θα βάλω ένα Αμαλία έτσι, επειδή τα έχω πληρώσει όλα εγώ. Συγγνώμη, αλλά εγώ επίσης είμαι πάρα πολύ Ναι. καλή στο GPS. Καμία μας άρα. Βέβαια, ναι, είμαι και συνήθως η οδηγός. Για ώρα θα βάλω κι εγώ εσένα. Τσακωνόμαστε τώρα. Περνάμε στις ερωτήσεις του κοινού. Όπα.
Καλά, ξέρουμε τώρα ότι εκεί μέσα θα έχει. Τη Σάρα και τη Μάρα. Ναι. Ποια είναι πιο πιθανό να τα παρατήσει όλα και να μετακομίσει στο εξωτερικό για σύντροφο? Καλά τώρα, τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια. Ναι, εντάξει. Εγώ. Φαντάζεσαι. Ποια είναι πιο πιθανό να γυρίσει σε πρώην? Ποτέ στη ζωή μου. Όχι, δεν θα γυρνούσα. Θεωρώ ότι άμα φτάσεις στο σημείο να χωρίσεις, κανονικά να χωρίσεις Ναι, και να περάσει και καιρός, πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένες οι καταστάσεις για να λειτουργήσει. Δεν ξέρω, δεν το έχω κάνει ποτέ. Αν έχω χωρίσει οριστικά, δεν υπήρχε ποτέ γυρισμός. Αλλά είμαστε πολύ όμορφες έτσι που μας βλέπω κοντά. Σαν δίδυμες αδερφές. Ολόιδιες. Το χρώμα μας, τα μαλλιά, τα μάτια. ναι. Ποια είναι πιο πιθανό να μην βγει έξω επειδή δεν βρήκε ωραίο fit? Εγώ ψιλοχέστηκα, οπότε θα πω εσένα. Θα μπορούσα, αν μου είχαν σπάσει τα νεύρα. Δηλαδή, τύπου να ψάχνω τι να φορέσω. Ξέρεις τι? Να μου σπάσω τα νεύρα και να πω μπάι. Και εγώ σπάζομαι πάρα πολύ, ειδικά όταν έχω κάτι στο μυαλό Ναι, μου. ναι, και δεν βγαίνει. Και μετά δεν έχω ιδέα τι μπορεί εγώ να έτσι. βάλω. Νευριάζω πάρα πολύ, αλλά στην τελική θα πω. Οκ, χαίστηκα, βάλε ένα τζιν και μια μπλούζα και φύγε. Ναι. Εγώ π.χ. όχι. Αλλά ξενερώνω πάρα πολύ. Ναι, εγώ δηλαδή, αν δεν νιώθω τέρμα αυτοπεποίθηση με αυτό που φοράω, Ναι, δεν θα. το παθαίνεις. Ναι, το παθαίνω. Άρα σωστά σε ψηφίσαμε. Καλά κάνατε. Ποια είναι πιο πιθανό να πει δεν θέλω γάμο και τελικά να παντρευτεί πρώτη από την παρέα? Ακούστε, σε αυτό είμαι top. Ναι, Δηλαδή, εγώ νομίζω είσαι εσύ. είμαι η καλύτερη. Εγώ τι λέω στη ζωή μου, δεν, πάω και το κάνω πρώτη, ισχύει. Εγώ όχι. Εγώ θέλω να παντρευτώ τώρα. Άντε, το βλέπει κανείς, το βλέπει και έξω αυτός που πρέπει να το δει. I wanna get married. Ποια είναι πιο πιθανό να κοιμάται για ώρες και να την ψάχνουν στα τηλέφωνα? Εντάξει, ρε παιδιά. Ναι. Ξεκάθαρα. Ποια είναι πιο πιθανό να ξεκατενιαστεί για να λύσει ένα θέμα ενώ είχε την επιλογή να το λύσει πιο πολιτισμένα? Όχι, αν έχω την επιλογή, παιδιά, δεν θα γίνω. Δεν θα τσακωθώ. Ούτε εγώ. Δεν με πιστεύει κανείς, είναι όλοι έτσι. Ο Νίκος σε κοιτάει πραγματικά έτσι. Ναι. Κάτι που γίνει εδώ μέσα γι' αυτό. Δεν έχω κάνει εγώ. Α, με άλλους. Ναι, με άλλους. Α, λέω κι εγώ. Ποια είναι πιο πιθανό να μπλοκάρει κόσμο από τα νεύρα της και μετά να τους κάνει unblock? Α, καλά, άνετα. Καλά, Και οι να δύο μπλοκάρω full. Μπλοκάρω αβέρτα Κι εγώ κόσμο. πάρα πολύ. Αβέρτα, αλλά δεν τους ξεμπλοκάρω μετά. Τους αφήνω σε μπλοκ. Εγώ κάποιους ξεμπλοκάρω. Π.χ. μπαίνω πολλές φορές στους μπλοκαρισμένους μου. Ναι. Σας δίνω τώρα ωραίο tip. Λοιπόν, Για πες θέλω μου, να δω τα story από κάποιον Blocking π.χ. tip. Κατάλαβες. Ναι. Και λέω δεν θέλω να δει ότι είδα το story του. Α, τον κάνεις μπλοκ. Τον Ναι, κάνω ναι, blog. Ναι, ξέρω. Έχει τύχει να ξεχάσω μήνες άνθρωπο εκεί blog, τον καημένο, επειδή απλά ήθελα να δω κάποια story. Και μετά τον να ξεμπλοκάρω. Δηλαδή Ναι. μπαίνω μετά να Και δω εγώ τι το έχω. έκανα παλιά αυτό πλέον. δεν Εγώ το και κάνω. από το fake το κάνω αυτό για να μην δουν ότι τα βλέπω. Δηλαδή να μην τους περάσει καν από το μυαλό ότι μπορώ να είμαι εγώ. Έχεις fake προφίλ, Καλλιόπη. Μάλιστα. Αποκαλύψεις εδώ πέρα γίνονται. Ποια είναι πιο πιθανό να πάει με το αγόρι της άλλης και μετά να της το παίζει φίλη? Ποτέ! Παιδιά, πάτε καλά! Δεν το έγραψα εγώ. Καλλιόπη! Το κοινό. Ποτέ ρε Όχι. παιδιά. Τι είμαστε ρε που και 5 χρονών να είσαι αυτό δεν το κάνεις. Ούτε καν. Ποια είναι πιο πιθανό να κάνει σχέση για να μην νιώθει μόνη? Υποφέρεις σε μια σχέση που τη κάνεις μόνο και μόνο για να μην νιώθεις μόνη. Αντιθέτως είναι χειρότερο. Χίλιες φορές να είσαι μόνη σου παρά να είσαι σε μια σχέση που τη κάνεις μόνο και μόνο για να μην νιώθεις μόνη. Εκεί η μοναξιά είναι ακόμα πιο μεγάλη εντωμεταξύ. Συμφωνώ πάρα Ναι. πολύ. Οπότε δεν θα το. Νομίζω καμία μας δεν θα το έκανε αυτό. Εγώ π.χ. δεν θα άντεχα. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή, χίλιες φορές τίποτα. να είσαι μόνος σου. Ναι. Αυτά για σήμερα, παιδιά. Ελπίζουμε να σας άρεσε και αυτό το βίντεο. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, αφήστε μας κάτω το emoji με τα δύο κοριτσάκια. Α, ναι. Που είναι χεράκι-χεράκι. Πείτε μας αν συμφωνείτε με αυτά που είπαμε. Με ποια διαφωνείτε επίσης, Ναι. δηλαδή κάτι που έδειξε εγώ την Αμαλία και διαφωνούσατε. Πείτε μας αυτό είναι Ναι. της Γαριφαλιάς ή κάτι που έδειξε η Αμαλία εμένα. Καταλάβατε. Πείτε μας τη γνώμη σας, like, subscribe, καμπανάκια, σχόλια, τα πάντα. Tap. Μπράβο. Πόσο καιρό έχουμε να πούμε tap. Hype. Αυτό εννοώ, hype, tap. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Bye!